πραγματικό σεβασμό εις τον αξιότιμο αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Αρχηγέ της Νέας Δημοκρατίας, ο συνεργάτης σας ή φερόμενος συνεργάτης σας, ο κύριος Φαΐλος Χενεγιώτης, με ένα ανέσχυντο πρωτοφανές άθρο εξυβρίζει τον αρχηγό του λαός, ποσός με ενδιαφέρει, τίτλος τιμής είναι να σε βρίζουν τα άθρα, αλλά μεταξύ των άλλων λέει φυλάδα την Καθημερινή. Λέει παπαγαλάκι το Sky. Επειδή βγήκε μια δημοσκόπηση η οποία εν πάση περιπτώσει δεν ήταν τόσο δημοφιλή σε εσάς, φτάσατε σε αυτό το ακραίο σημείο να βρίζετε φυλάδα μια ιστορική εφημερίδα. Αφήστε αυτά που λέει για μένα. Θα τζεπώστε κι εσείς αν τα διαβάζετε. Γνωρίζω ότι είχατε μια ευαισθησία και τον πολύ καλό σας συνεργάτη και φίλο τον κύριο Βάρδα, για κάποιο λόγο, πολύ λιγότερο από αυτόν, έτσι τον παραμερίσατε. Θέλω να δω τι θα κάνετε για τον κύριο Ανεγιώτη. Αν θα τον στηρίξετε κύριε μελλοντικέ Πρωθυπουργέ, πολύ φοβούμαι ότι θα είσαστε ίδιος με αυτόν. Πιστεύω ότι από το βήμα της Βουλής θα καταγγείλετε αυτές τις πράξεις οι οποίες μειώνουν την ποιότητα και την ηθική πλευρά αυτής της παράταξης που κι εσείς για μεγάλο χρονικό διάστημα υπηρετήσετε και ξαναυπηρετείτε, αλλά και εγώ. Παρακαλώ πάρα πολύ, τοποθετηθείτε εάν αυτός ο άνθρωπος, ο κ. Φαΐλος Χενεγιώτης, μπορεί να βρίζει πολιτικούς αρχηγούς και να ξεβρίζει μεγάλες εφημερίδες όπως η Καθημερινή και μεγάλους τηλεοπτικούς σταθμούς όπως το Sky.